Τσεπάκι μου, πάω να παίξω drums. Θεότρελος, ναι. Θα έχω το κινητό μπροστά μου, όταν έρθει ο άνθρωπος, να με πάρει τηλέφωνο να κατέβω. Γίνεται? Thanks. Άρχισε το πρώτο. Εντάξει, οκ. Περάστε! Μισό είναι και από το χέρι. Καλό ριζικό. Α, εντάξει. Πώς είσαι, παιδί μου? Καλά. Ένα λεπτό να πλύνω το χέρι μου λίγο. Βάλε, κάνε, τι έχεις να κάνεις. Καθίστε όπου θέλετε, στο σπίτι σας εδώ, στο μαγαζί σας βασικά. Τι έγινε εσύ, παιδί μου, καλλιτέχνης? Καλά, μου εδώ τελειώνω μια παραγγελία. Α, τι φτιάχνεις? Ένα λεπτάκι. Εντάξει, παιδί μου. Πάνε έτοιμοι. Ρε Σέβη μου, είσαι τόσο καλλιτέχνης, παιδάκι μου, είσαι απίστευτη. Στον μπαμπά. Έχω δει πολλά, εντάξει, ναι, αλλά έχεις Ναι, αυτά είναι καινούργια. ταλέντο, παιδάκι μου, απίστευτο, μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι δηλαδή κάτι. Το είχες και από μικρή, έτσι, αυτό το Ναι, πράγμα. από μικρή πάντα ζωγράφιζα. Ναι. Εντάξει, για χόμπι περισσότερο. Μετά στο σχολείο ήμουνα στην ομάδα του καλλιτεχνικού του εκεί πέρα. Και όσο μεγάλωνα, εντάξει, τους είπε και η δασκάλα ότι έχει μια κλίση, οπότε το παιδί. Πρόσθετο προς τα εκεί, δηλαδή. Αλλά οι γονείς μου πρόβαλαν στεναρή αντίσταση. Εντάξει. Να σου πω, στην αρχή όλοι δεν ξέρουν πώς. Πήγαν σε Αυτό που είσαι τύρι, δεν και πήγες. αυτά, ναι, αλλά τσίγκρι, όχι τρί. Α, Τσίγκρις λέγεται. Τσίγκρις, Τυρί όχι είναι τυρί. άλλο. Άλλο είναι Τυρί αυτό. είναι η σχολή μου, ρε, τα ιδιωτική. Α, Άλλο πράγμα. μμ. Ναι, αλλά μετά επειδή ήταν να δώσω καλών τεχνών, ήταν λίγο αβέβαια η εποχή και μου είπε ο μπαμπάς καλύτερα πήγαινε σε μια ιδιωτική, που δεν έβαλα καλό. Α, μια Θα χαρά. σας πω καλύτερα. Γιατί τουλάχιστον κάνω όλα αυτά. Ιδάλλως θα έκανα μόνο αυτό και δεν ξέρω πού θα οδηγούσε. Εντάξει, πάντως, ναι, μπράβο. Προσπαθώ. Είδα, είχες πάει και στη Φλωρεντία, είχες πάει. Είχα έκθεση. Ναι, ναι, Υπάρχει ναι, ναι. και τον μπαμπά.
Τα είπε ο μπαμπάς εκεί. Σωστά. Πώς το καλά. λένε, βγαίνει, πώς το λένε από πάνω, βγάζει τέτοια. Ωραία ήταν, μωρέ. Εντάξει, πήγα έτσι για την εμπειρία να δω πώς είναι. Βέβαια. Και όσο πηγαίνεις και σε γνωρίζουν, ακόμα καλύτερα, έτσι. Εντάξει, έπρεπε να γίνει και αυτό. Βέβαια ήταν πιο μικρή εμβέλεια. Δεν ήταν, φανταστείτε κάτι. Εντάξει, Αλλά. δεν ξέρω κατά πόσο χρειάζεται να είναι μεγάλη, μικρή. Το θέμα είναι τι διαφήμιση έχει. Ναι, αυτό. Δεν έχει πολύ, δεν είχε πολύ αυτό. Αλλά δεν πειράζει γιατί το είδε κόσμος, είδαν ότι έκανα και αυτό το βήμα. Ανοίγουν οι ορίζοντες, εντάξει, και σου που έρχεται και το πιο μεγάλο. Μπράβο. Εντάξει, προσπαθώ. Και τώρα άνοιξα και το πεζίο. Έκανες και εδώ και τέτοιο, μπράβο σου, τι να σου πω. Ξέρετε, νοικιάσαμε το σπίτι πάνω. Α, ναι. Και αυτό ήταν ξενίκιας του. Ήταν και ένας άνθρωπος εδώ που το είχε βέβαια, δεν όβγαινε και τέλος πάντων βλέπω ενοικιαστήριο απ' έξω. Και μου ήρθε η φαϊνή, λέω, Να άντε δεν εκθέσεις τα ρωτάς. πράγματά σου, δηλαδή. Ρώτησα, εντάξει, τα βρήκαμε, λέω, ας το κάνω. Δεν χάνω κάτι, το πολύ άμα δεν πήγα στη βασίλεια, κλείνει. Δεν είναι... Εντάξει, ναι, ο σκοπός είναι να μπεις Όχι, προς πώς το το λέμε, παρόν πάει καλά. με θετικά πράγματα. Ναι, δόξα τω Θεώ, Ναι. πάει καλά, εντάξει. Μπράβο σου. Αλλά πρέπει να γεμίσει. Εντάξει, βάζεις πράγματα τώρα και απ' όλα. Και καλλιτεχνίες και απ' όλα. Ναι, αλλά ξέρετε τι, μου έφερε από πας δοκιμαστικά κάτι βραχιολάκια. Να αυτό εκεί που. Λοιπόν, έχουν φύγει όλα. Άντε, μπράβο, ξέρω. Ναι, και λέω, θα το γυρίσω όλο σε κοσματοπολία. Δεν ξέρω τώρα, δεν νομίζω. μωρέ. Όχι, μα βλέπουν. Οι γυναίκες τώρα, ξέρετε που τα βλέπουν, πάνε προς τα εκεί. Λέω, άμα μέσω αυτού μπουν και πιο μέσα, Βέβαια, εσύ εννοείται. Κανένα πρόβλημα. Όλα είναι θεμητά. έτσι. βέβαια, γιατί σειρά. Και πολύ καλά κάνεις. Εγώ έχω φέρει μερικά, Λοιπόν, δεν εδώ. έχω πολλά μαζί. Γιατί τώρα, Ό,τι έχετε τώρα, δεν. μόλις τώρα, γιατί είπαμε σε δουλειές, ας πούμε. Αφήστε να πω και του ανθρώπου. Θέλει να έρθει και ο μικρός. Ο μικρός είναι το Ο γόρι. σύζυγος. Ο σύζυγος, δεν Α, έχουμε ναι, μαζευτεί. δεν είσαι ακόμα. Αλλά ναι, εντάξει. Εντάξει. Ο άντρας μου λέει ότι στην ηλικία αυτή τώρα. Τώρα μην παρεξηγηθείς, έχω λίγα πράγματα. Έτσι. Εντάξει, Ναι, καλέ, ναι. όχι. Αχ, αυτά τι ωραία. Δες τα τώρα, ό,τι έχω. τα βλέπω. Θα ανοίγω, έτσι. Ναι, ό,τι θες πες. Παιδάκι μου, ό,τι σ' αρέσει, ό,τι νομίζεις, ό,τι θέλεις. Λοιπόν, καταρχάς, βγάζετε και σκουλαρίκια. Πάρα πολύ. Ναι, μωρέ, τώρα βγάλαμε έτσι μερικά από αυτά εδώ. Τώρα έχουμε κάνει και μερικά έτσι λίγο καλοκαιρινά. Και αυτό είναι καλοκαιρινό. Ναι, αυτά καλά θα μου έρθει. Α, καλά. Θα μου ξεκινάμε έτσι. Άλλο. Λοιπόν, έχουν και πέραση, εγώ δεν το περίμενα. Λέω, εντάξει, γιατί δεν ξέρω τώρα ο κόσμος. Τι θέλει. Ναι, δηλαδή, ξέρετε τώρα προσπαθώ λίγο και μέσω των social με τα βιντεάκια, με τις βλακίες. Και μέσω των βίντεο λοιπόν σας πληροφορώ πώς έχει αυτό, πώς έχει εκείνο. Λοιπόν, αυτά τα θέλω όπως είναι. Το σεφ. Ό,τι θες παίρνεις δηλαδή, εγώ δεν έχω... Ναι, θα αναγράψετε. Θα αναγράψετε κάπου τι έχω πάρει. Μπαμπά θα κάνω εγώ. Ναι, και θα κάθε εβδομάδα μου είπε ο μπαμπάς θα τα Εντάξει, και εσύ ό,τι θέλεις, εσύ παίρνεις. Alright. Λοιπόν, και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Λάπης είναι αυτό. Ναι, Λοιπόν, και αυτά εδώ κάποια από αυτά εδώ, αυτά, ναι. λοιπόν, αυτό είναι αιματίτης. Θεματίτης, οκ. Τώρα, πώς το έχουν επιθυσώσει, μην με ρωτήσεις, δεν ξέρω κι εγώ. Α. Έτσι. Εντάξει. Εγώ δηλαδή, όταν μου το είπε αυτός, λέει, είναι ψωμένο με 18 καράτε ευρώ, του λέω, δεν με δουλεύεις. Δεν μπορεί να γίνει αυτό, δηλαδή, πώς θα επιθυσώσει την πέτρα. Έχουν βρει κάποιο τρόπο και το κάνουν έτσι. Αλλά δεν φεύγει και εύκολα. Αυτό. Χαίρετε. Γεια σας. Τι κάνετε, τι γίνεται. Όχι το Αλέξανδρος. δικό μου. Ο κύριος Αλέξανδρος είναι ο κύριος που έρχεται στον παπά εβδομαδιαίος και προμηθεύει το κατάστημα. Μια χαρά σας βρίσκω. Πολλά χρόνια. Λοιπόν, μια έλα εδώ τώρα να δεις και εσύ. Στην δειγματοληψία. Καλά, τώρα εδώ δεν έχω πολλά πράγματα. Δεν τώρα, πειράζει, δεν γιατί κοίτα. είμαστε Εγώ πήρα εμείς. αυτά. Κοιτάω τι έχουν δείξει, σε τι έχουν δείξει ενδιαφέρον περισσότερο. Ας πούμε, και αυτό είναι
αρκετά εντυπωσιακό. Λοιπόν, τώρα, και αυτό μου το πήρε η Μαρίνα, επομένως... Εσύ πάμε, είσαι σε άλλο χώρο, τελείως διαφορετικό. Εσύ είστε στη Μουσικό. μουσική. Ναι, Στερεό, ναι, μάλλον. ναι. Αλλά πώς το επιφύσωσα τώρα, όντως. Έλα μωρέ τώρα, στα κομμάτια το έχουν κάνει με κάποιο τρόπο χημικό το έχουν κάνει. Εγώ δεν το ξέρω αυτό πώς γίνεται δηλαδή πραγματικά. Περίεργο. Και εδώ τώρα σου πει και Λοιπόν, κοίτα και τα άσπρα. αυτό είναι μαγαριτάρια, έτσι. Όχι, αυτό Όχι, είναι αυτό τέτοιο, είναι- λάβα, λάβα. Αυτό. μου αρέσει. Ωραία, Ναι, ναι. φτάνει. Ναι. Τώρα και τα όμορφα χέρια. Ναι, δεν έχω αυτή τη Ναι. στιγμή με βρίσκει λυπή, γιατί λόγω Δεν ταξιδίων πειράζει. έχω κάτι, Ωραία. όχι πολλά. Κοίτα, αυτό Σκουλαρίκια. επειδή... Σου λέγα και ότι είδε εδώ πέρα αυτά. Αυτό, επειδή είναι σετάκι όμως αυτό, Αχα. είναι ωραίο. Οκ. Γιατί τα παίρνουν και για δωράκια και τέτοια. Λοιπόν, κάτσε τα ψηλά στη στην άκρη το δούμε μετά. Τι είναι. Λοιπόν, Αυτό είναι κολλιατάκι και βραχελάκι. Ο Γεύνα και όλοι μαζί. Ωραία. Άμα το θες, έτσι δεν είναι το Δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τι. Δεν ξέρω, δεν... Άστο, θα το δω. Τζέιντι, θα το δω. έτσι. Είναι- Τζέιν. Μου είχε κάνει ο μπαμπάς μάθημα και αυτό είναι ωραίο. Τα παίρνουν αυτά. Αυτό είναι και καλοκαίρι, να χαρολί. Κοίτα, αυτό. Αυτό είναι λάβα. Σε αυτό πήρα νομίζω αυτό που είναι Πάρα παρελθόν. τερές, ναι. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτά σίγουρα. Να δω λίγο και αυτά. Είναι ωραία. Πώς φαίνονται. Μια χαρά. Τα είδες όλα. Αμέ. Τώρα κολλιατάκια πιο πολύ ψηλά εδώ. Δεν πειράζει. Ψηλά φοράμε. Εδώ. Δηλαδή αυτό σίγουρα το φοράμε. Ναι, αυτό είναι χαρολί της άκρης. Μάλιστα. Και τέτοιο. Μονά μαργαριταράκι. Χοντρό και ψηλό. Μονάει, έτσι, μονάει. Ναι, κατάλαβα. Ο μόνος μου ενδιασμός είναι ότι περισσότερο βλέπω ότι φεύγουν αυτά λόγω του σκηνιού. Δεν μπορώ να βάλω ένα δύο να δω. Αυτά πώς φαίνεται. Αυτό είναι πλεκτό με κοραλοκατάσταση, αλλά βγαίνει, απλώς δεν το έχω τώρα. Βγαίνει πολύ ωραίο με μαργαριτάρι. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι και σέτα αυτό. Άμα το θες έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό. Δεν σε δεσμεύω να πάρεις και Ναι, πολλά. μπορεί να πάρει το ένα, ας πούμε. Λοιπόν, και αυτό λέω. Βάλουμε. Και να πάρει και ένα έτσι τέτοιο. Το είναι πιο ωραίο. Ροζ, αυτό είναι λευκό μαργαριτάρι. Απλώς το... Λες. Για μένα, να πάρεις όποιο θέλεις, απλώς το λευκό είναι πιο εύκολο πάντα. Ναι, γι' αυτό το είπα. Επειδή έχουν πολλές γριές μου, ρε. Πας στο τομέα από ροζ. Για να ρίξεις πιο το 10. Είναι και αυτό. Δεν ξέρω, όπως σκεπτικό. Αχ, Παναγία μου, δεν μπορώ. Δεν Τα είναι, αρέσει, κάτσε να ναι. Λοιπόν, βάλτε μου και ένα τέτοιο, να δούμε πώς θα πάει. Πώς θα το κατάσχει πάντως. Έτσι, μου κάτσε να δω γιατί αυτό ίσως... Κάτω το δίνω, κάτω κάτω. Αυτό μου αρέσει. Και αυτό είναι το να πολλά ακόμα. Είναι πολύ χρόνο που λέμε έτσι, είναι πολλά. Δύσκολο, Εγώ θα το έβαζα. Απλά πάω με τα γούστα Και εγώ θα το βάζω. του Instagram και του τέτοιου. Άμα δω ότι εντάξει, μπορώ να πάρω ένα έτσι. Να το δούμε. Να το δοκιμάσω. Ας πούμε αυτά νομίζω θα ταιριάζουν πιο Ναι, εύκολα. ναι. Βάλτε αυτό το δει. Αυτό δεν το θέλω, το κατάνιωσα. Ωραίο είναι αυτό, έτσι. Έχετε σαβεδάκια, λες. Έχετε μαργαριτάρι, θα το πω. Είναι πολύχρωμο.
πολύχρωμο, δεν πειράζει. Και άμα δεν είναι κάτι. Λοιπόν, αυτό τα πειρίζετε. Παναματάκι. Αν και σημαίνει. Αυτό το απλό το πάρουμε. Έχω το πάρω. Αυτό έχω κάτι σετ βραχιόλια, οπότε βάλτε και αυτό. Μου πάνε σετάκι αυτά. Λοιπόν, βάζω το πήρες. Είναι λίγο πιο ιδιαίτερο, επειδή είναι πιο ιδιαίτερο. Άσο. Ένα, εγώ έτσι πως το νόμιζα ήταν 3. Ένα είναι. Έλα, ωραίο είναι. Η αντική αυτό πόσο βγαίνει παράδειγμα, δηλαδή. Τι κάνεις, Μαργαριτάρι. Δεν είναι ψεύτικο. Αληθινό. Είναι καλλιεργημένο, έτσι. Δεν είναι όμως πλαστικό. του βυθού Δεν είναι το σάουτσι. Αν υπάρχουν πολλά μαργαριτάρια δηλαδή. Ναι, υπάρχουν το σάουτσι, το οποίο είναι δεν βάζει το πανάκριβα. ψεύτικο. Τέτοια αυτό. Ναι. Θα του πω κι αν θέλει. Εντάξει. Λοιπόν, ας πάρω αυτά για αρχή. Τώρα να πάρω να δοκιμάσω και ένα σετ. Τι λες εσύ? Κοίτα, για μένα μπορείς να δοκιμάσεις αν θέλεις κάτι από αυτό ή μπορώ να σου φτιάξω και να σου φέρω μετά, ρε παιδάκι μου, μαργαριταρένιο, το οποίο το δίνω πάρα πολύ. Εσύ τα φτιάξεις αυτά. Γυναίκα μου. Ναι. Ναι. Άμα. Εγώ πιο πολύ ασχολούμαι με χρυσό. Εγώ με αυτό ασχολούμαι. Η δουλειά Ωραία, μου είναι να αυτή. σας πω. Μάλιστα. Αυτό γίνεται για κάτι εξτρά, να βγάλουμε ένα πρόγραμμα. Πολύ ωραία. Ωραία, βάλτε να μου κάνετε ένα με μαργαριτάρι. Ωραία. Αυτό είναι κάτι. Αυτό δεν έχει μανιάζει τώρα. Εμένα μου αρέσει και αυτό, γιατί έχω κάτι εκεί που μπορούμε να ταιριάξουμε. Δεν πάω πάνω να σας. Προτείνω να το βάλει τέτοιο βοηθό, να σου τα κρατάει, γιατί μα το... Φυσικά, γιατί και εγώ ξέρω από αυτό. Γιατί ξέρω από αυτό, βέβαια. Δεν ξέρω, αυτό πώς σου φαίνεται. Εμένα μ' αρέσει, αλλά επειδή έχω από εκεί κάτι χοντρά, περιμένω να δω Αν θα γίνει τέτοια. Ναι. Λοιπόν, βάλε το κόκκινο, γιατί εμένα μου έκατσε τώρα. Άντε, βάλε. Και γράψει και σε άσπρο. Ωραία. Αυτά. Θα το φέρνετε. Τον άνθρωπο εδώ μέσα εκεί. Μα Στο έχω μοναστήριο. υποτίσιον και ήρθαν και μου λένε είναι χαλασμένο από το προηγούμενο. Ναι, πρέπει να πάρω καινούριο και μάλιστα μεγαλύτερο. Πάει ένα 500 και τώρα δεν με έπαιρνε λόγω του. Όρος. Τι να κάνω. Θέλεις ένα τέτοιο, γιατί ξέρεις. Για μισό να ξενέζω λίγο και αυτά, οπότε έχουμε πάρει αυτά. Γιατί τώρα, όπως να το κάνει ο πελάτης, δεν πρέπει να. Να Ναι, μας αλλά ονομάσει. τώρα Πρέπει τι. να είναι, δηλαδή, να αισθάνεται άνετα. Και άμα θέλει να φύγει, το κάνεις έτσι. Αυτό είναι δηλαδή βασικό. Έτσι. Και βάλτε και αυτά. Ρίξε κάτι άλλο πίσω, αλλά αυτό φτιάξω. Τώρα από ψηλά έχω ακόμα. Αυτό δεν είναι πιο μικρό. Ναι. Ψηλά, εντάξει. Στο μαγαζί σου πουλάει τέτοια. Αφού όλα μου πάρουν τα αυτά. Οπότε τον κύριο γιο μου τον ξέρετε. Κατάλαβα. Κάτι αιώνες. Γεράσαμε. Λοιπόν, Γεράσαμε. Άντε, σιγά το κύριε γυράσω. Αλέξανδρε, Τον βάλτε Γιώργο με τον αυτά. ξέρω πολλά χρόνια. Η Ζεύη ήταν μικρούλα, σχετικά. Δεν ασχολείσαι με τηλεφωνικά και τέτοια. Εγώ όχι. Ο Γιώργος έχει τρέλα, το ξέρω, ναι, αυτός. Λίγα τον άνθρωπό μου. Και τηλεφωνικά και ηλεκτρονικά και απ' όλα, δηλαδή είναι άλλο Δεν πράγμα. υπάρχει άνθρωπο. Εντάξει. Εντάξει, αυτό του αρέσει. Ναι. Τι να κάνουμε, ο καθένας Εγώ που έχει ο ίδιος του. εννοείται. Εντάξει, ψωνίσαμε και σήμερα. Ναι. Αυτά που να φορώ όλο το χειμώνα. Έχει. Εγώ παίρνω ότι μ' αρέσει.
Κοίτα, άμα δεν σ' αρέσει δεν το πουλάς. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δηλαδή, εμένα αυτά πρέπει να ξέρουν να μ' αρέσουν. Εσύ δεν ξέρω, ποιος πουλάει τώρα εδώ, εσύ είσαι. Εγώ πουλάω το πρωί. Α, είσαι το πρωί. Εγώ όμως τα έχω πουλήσει όλα τώρα. Άντε. Τι λες, στο δύο βραχιόλ εγώ τα πούλησα. Σε ποιον? Στην άκρη μου και Σε φίλους μου. Εγώ τα πουλάω σε άγνωστους όμως. Α, Όχι από τι λέει, εγώ σε άγνωστους, εσύ σε φίλους ωραία, μου. να έχουμε γράψει εδώ τώρα αναλυτικό. Για να μου επιτρέψετε να καθίσω. Θέλετε, Γιατί έχω λίγο τη μέση μου. Μήπως θέλετε αυτή που είναι λίγο πιο ψηλή. Α, θα ήταν καλύτερο. Γιατί Κομμωτηρίου. από χθες, δεν ξέρω γιατί, αλλά λίγο με Και τσίπησε. σώνει κιόλας. Μπορούμε να βάλουμε και την μπλούζα εδώ μέσα. Εδώ λίγο δύσκολο. Πολύ ωραία. Αρέσουν. Να είναι όμορφα. Ναι. Εντάξει, φοριούνται και χειμώνα, δεν είναι τόσο. Κοίτα, μαύρο ναι. Το μπλε, ας πούμε, το λάμπης μπορεί να το φορέσει. Το μαγαριτάρι, ναι. Αυτά τα μαγαριτάρια το κοράκι μπορεί. Εντάξει, τώρα αυτό βέβαια. Εσύ περιγραφέ ξέρεις να μου τις πεις, να μου τις γράψεις κάπου. Όχι. Άμα δεν ξέρεις, Έλλη που έχει κάνει τόσα χρόνια είναι στο μαγαζί, ποιος θα ξέρεις. Γιατί εγώ τώρα δεν ξέρω καν τι είναι αυτά. Την βραχιόλη ξέρω τι είναι. Μέχρι εκεί. Εσύ θα λες ασημένια μορυκτή πέτρα. Άσε δεν μπορεί. Αυτό. Με κουρκουμπίνια θα λέω. Όχι. Από γελάει και λουκί. Α, είναι, Είναι άστρα. είναι δράστρα, Προοριζόταν για κομπολό και έγινε για το ζέλ. Τι να το ξέρω. Γιατί δεν έχει αισθητική και φοράς και κοσμήματα. Αυτό που Ποια φοράς, κοσμήματα καλέ. αυτό, Αυτό μόνο μου κάνει. Τώρα το πατέρα σου. Α, είναι παρατήρηση. το επαντήτη. Ναι. Πού το κατάλαβα, μακριά, Εμένα μου φαίνεται περίεργο και γι' αυτό ρωτάω. Εντάξει, πες μου εσύ κάτι με το δικό σου, να σε ρωτήσω εγώ να σου πω τι είναι αυτό. Δεν έχω ιδέα. Έτσι. Έτσι πάει. Και πού θα πάτε, παιδιά, πού ετοιμάζεστε? Έχουμε στην Πάρνηθα το Καβαλάρι Hotel Palace, Hotel Καβαλάρι Palace, Κάπως έτσι. που είναι λίγο, που τώρα άμα ξέρεις και από την Πάρνηθα στις ταβέρνες, λοιπόν, που είναι ο Μπαλιούσης, το Χρυσό Ελάφι, Α, ναι, ναι, αυτό το ωραία, ξέρω. ή Παλιό. παραπάνω, είναι αυτό, που κάνουν γάμους εκεί και συνέδρια και τέτοια, και είναι και ξενοδοχείο. Και έχει μια πάρα πολύ ωραία πισίνα, γραφίδι, εκκλησάκι, είναι πάρα πολύ ήσυχο, πεντακάθαρη Μπορεί να είμαστε έτσι. και είναι Είμαστε σαν φέρετρο. κάτσε, ναι. Μας έχει καταβολέψει εκεί πέρα. Ωραία, τι να πω. Εν τω μεταξύ, λόγω του ότι είμαστε και πελάτες, τους ανέλαβα και εγώ τα γραφιστικά εκεί, οπότε έχουμε αναπτύξει και μια Έκανες σχέση. και άλλα πράγματα, δηλαδή, Μόνο κατάλαβα. που πάω, εγώ δουλειά βρίσκω. Κανονικά. Εντάξει, εσύ ξέρεις και από πολλά πράγματα. Εντάξει, να σου πω, γιατί Αλλά άνθρωποι. πού. Εγώ δεν έκανα τίποτα, απλώς είπα το είπα και πάμε, αυτοί ήρθανε. Και άμα ξέρεις κιόλας από αυτά, είναι. Και εντάξει, το έχουμε σαν εξοχή, σαν εξοχικό. Έχουμε και θάρρος, ναι, είναι πιο έτσι. Αντί να πάτε δηλαδή στη θάλασσα, πάτε εκεί. Ναι, γιατί αυτό είναι από εδώ πέρα ένα τέταρτο. Η θάλασσα είναι 45 λεπτά. Ναι. Πού είναι άπτρες η θάλασσα. Εντάξει. Εξαρτάται τι αγαπάς. Ανάλογα, άμα είχαμε εξοχικό, ας πούμε, στη θάλασσα, πηγαίναμε στη θάλασσα. Τώρα με την ανάπτυξη, εντάξει. Καλά, πρέπει είναι πάλι στην το ανάπτυξη, σώμα. δεν έχετε αλίμονα. Πάει όλο το σώμα και δεν. Α, είναι πολύ. Θέλουμε λίγο privacy, Εντάξει. είμαστε λίγο σοφτά. Εντάξει, καλή χρυσή όλοι, δεν λέω. Αλλά διακοπές θέλω. Ηρεμία. Σε αυτό, εντάξει. Ναι, δηλαδή με το που πει κάποιος τι θα Σίγουρα, φάμε και πω εγώ εμείς θα φάμε όξο και εδώ τον παππού να στεναχωρεθεί, αυτόματα έχω, εντάξει. Στην τρέχοντας. Ο παππούς τι κάνει. Είναι το ζώο. Κύριος Τέλειος, Μια χαρά, μια χαρά. μια χαρά. Έχει βρει τώρα μαγειρεύει, ταΐζει τις γάτες της γειτονιάς. Νέος άνθρωπος είναι ακόμα, εντάξει. Μια χαρά. Δώσε εδώ, Πάμε, δηλαδή, φτουφ, Να σου πω, παλικάρι. ο παππούς, δεν μπορώ τα χαρτιά, δεν το έρχεται. Λοιπόν, έχει μαζέψει γύρω στις 6 γάτες, οικογένειες στο μπαλκόνι. Όλο το εξωτερικό ψυγείο είναι γεμάτο γατοτροφές. Α, κάνει δηλαδή γενικότερα. Παλιά δεν τους γούσταρε με τίποτα όπως ο πατέρας σου. Εντάξει, δεν ασχολιόταν παλιά, όχι ότι μισούσε τα σωρά προς Θεού, απλά δεν τα θέλουμε στο σπίτι. Κοίταξε, τώρα άμα απ' έξω
έξω στην Ιστιβηράδα. Εντάξει, μια χαρά είναι. Εκεί μια χαρά. Δεν τον ενοχλούν καθόλου. Εντάξει, το κάνουν και παρέα, νομίζω. Καθαρίζουν και την γειτονιά. Και να φροντίζει, να ασχολείται τώρα. Κοίταξε, καλό είναι. Αφού μπορεί και καλά μόνο του δεν είναι. Μόνο στην ηλικία. Στο σπίτι. Όχι στο σπίτι, Στην ανάπτυξη. στον ανάβησο δεν είναι. Όχι καλέ. Πάει με τη μηχανή, καλέ Σούζα. Στο σπίτι πάνω έχει μαζέψει τα χαρτιά. Στο σπίτι πάνω. Ναι. Έχει. Δεν πίσω δεν έχουν την αυλή. Ναι, ο Γιώργος τι λέει γι' αυτό, δεν ξέρω. Κοροϊδεύει. Τι να πει ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς με τις γάτες είναι... Γιατί το λέω, εδώ το είπα, γιατί ξέρω ότι. Να σου πω, εγώ αγαπάω τα ζώα, ναι, αλλά αν είναι απ' έξω, είναι μια χαρά. Αν είναι μέσα στο σπίτι, Προς το δεν αντίθετο. μπορώ. Αγαπώ πάρα πολύ τα ζώα και θέλω να είναι όλα με στο σπίτι. Όλα. Γίνεται να εγώ να μην φαίνομαι, να είναι από πάνω μου. Τόσο Ναι, πολύ. ναι, Εντάξει, ναι, ναι, ναι. τώρα το παράκανε. Κανονικά. Εντάξει. Τι να σου πω. Δεν γίνεται έτσι. Πού τώρα, τι δειγματισμό είχαν, Μύκονο. Είχαμε πάει Μύκονο και Σαντορίνη. Ναι. Έχετε στάνταρ εκεί ή πάτε. Έχω κάποιους που πάμε. Ξέρετε πάτε. Ναι. Κοίτα, εγώ η κύρια δουλειά μου είναι χρυσά. Εγώ εκεί Ναι. δουλεύω. Αυτό είναι το παράθυρο που βγάζουμε ένα μεροκάμα. Εντάξει, ναι. Δεν πειράζει. Γιατί τώρα στην εποχή αυτή. Όπως εσύ κάνεις πολλά πράγματα, έτσι και εμείς βάλαμε κάτι ακόμα. Καλέ, εδώ έβαλε εγώ μυστικό άλλο το πρωί. Το μανιαδάκι. Μέχρι και αυτοί που δεν δουλεύανε ποτέ ασήμια, ήταν μόνο 14. Έβαλα ασήμια. Τι να κάνω. Αλλά αυτός αφήνει και φθηνά πράγματα. Δηλαδή ελαφρά Δεν πράγματα. είναι. Ναι, είναι ελαφρά, αλλά είναι ακριβή εργασία. Είναι δηλαδή όντως λεπτεπή, δηλαδή να και αυτό που φοράω, εκεί το που είναι μια παλέτα. Α, ωραίο είναι. Ναι, κάνουν πολύ λεπτό δουλειά. Είναι ελαφριά, αλλά είναι. Αυτό το περίεργο που κάνουν όλα αυτά δεν έχει εργασία πάνω. Σχεδιασμό και αυτά. Ωραία είναι, εντάξει, έχει πελατεία, αλλά είναι τώρα η τιμή του χρυσού. Δηλαδή όλα Αυτό είναι το κακό. έχουν πέσει. Αφού και στην έκθεση τώρα στο αεροδρόμιο. 93.500-600 ήταν σήμερα που το έβλεπα. Τιμή του χρυσού. Τόση ώρα που λες. Κομπιουτεράκι, Θα βάλω το το κινητό, κινητό. ναι. Παιδιά έξω έχει μια δροσιά, γιατί δεν καθόμασταν έξω να Ε, να κάνουμε την Δεν πίσνα. μπορούμε με το κόσμο, παιδί μου, όξω, είσαι καλά και εσύ. Θα κλείσω. Μην κανένας εδώ. Ναι, και στην έκθεση στο αεροδρόμιο που είχα πάει και εγώ για βοήθεια. Πού ήσασταν? Στο πίτα γάμα. Πίτα γάμα μπροστά. Πίτα γάμα, πώς δεν σας είδα? Εμείς ήμασταν πίσω, στο 20 κάτι. Αυτός που ήταν Ή 30 κάτι, 31, 32, τι ήμασταν τώρα. Τέλος πάντων, προς τα πίσω. στο πιο διάδρομο. Στη συσκευασία, και τώρα δεν θυμάμαι. Γιατί έχει πολλά τώρα. ξέρεις. Ναι, τι ήμασταν. Είναι στην τέταρτη σειρά. Ναι. Μας είναι Α, Β, πιάναμε, Β, Γ, πιάναμε Ναι, δηλαδή μπροστά, πιο γωνία. μπροστά, ναι. Τον κύριο Κρικιγιάννη είχα, Α, ναι. αλλά εγώ εντάξει, επειδή δούλευα κιόλας τώρα εκεί, είχα πάει ως υπάλληλος, Πού δεν να φύγεις. έβγαινα. Ναι, Πού να φύγεις. είδα όποιους γυρνάγαν τριγύρω από εκεί. Αλλά ερχόντουσαν, ενώ πέρυσι ας πούμε πήρανε και 14, φέτος ούτε να τα ακουμπήσουν, τίποτα. Παίρνω άλλη εννιάρια. Ούτε νιάρια, τίποτα. Πολύ, δηλαδή ήρθαν πολύ συγκεκριμένοι. Εμείς στην έκθεση, δηλαδή με αυτόν που ήμουνα, δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένος, δηλαδή, γιατί αυτός έχει και ακριβά πράγματα, έχει 18. Δεν είναι το πράγμα. Όχι, εμάς ήρθαν συγκεκριμένοι που δηλαδή οι πελάτες που ψωνίζουν, ήρθε και 2-3 άλλοι πήραν νιάρια, 2 πήραν 14, δηλαδή μετρημένοι. Ιστορία. Δεν δείχνει το αναλυτικό. Γιατί. Δεν είναι τόσο εύκολο.
Καλησπέρα, τι κάνετε? Πες να πει. Το λέω έτσι, εδώ μέσα μου. Τώρα πρέπει να πάρω κι άλλους γερμούς γιατί δεν θα φτάσουν. Αυτό σου έλεγα. Εσείς θα κλείσετε δηλαδή τώρα τον Αύγουστο. Τη Δευτέρα με Παρασκευή. Δηλαδή πόσο, 11 με 15. Ναι. Μετά έχω άδεια εγώ, δηλαδή γυρνάμε στη δουλειά 25. Οπότε θα ανοίξω την επόμενη εβδομάδα. Τώρα ουσιαστικά το στείλω. Ναι, δεν είχε. Δηλαδή. Εγώ σήμερα φαντάσου, μου έδωσε ρεπό η κυρία διευθυντής. Δεν ήταν το πρωί, κάνα ανοίξω. Δεν μου έχει ερημώσει. Ναι, λογικό είναι. Φαίνεται από το πρωί ποιος θα βγει και ποιος δεν. Είχε καλά πάνω στον καρέ σήμερα, όχι μας πήρε και μας σήκωσε. Πολύ φύσιμα, Φαντάζομαι ότι η Κλαούντια δίπλα έχει 6 γλάστρες πλαστικές με χώμα τεράστιες, τις πήρε όλες κάτω. Φαντάσου να είχαμε πάνω τώρα γλάστρες, άκου που σου λέω. Δεν είχε εδώ τόσο αέρα, στο βουνό είναι πάνω. Όταν σου λέω εδώ πέρα αέρα, Στο βουνό πάνω είναι ένα στανοβάνε. ανοίγω κλείνω οι πόρτες εδώ πέρα, στα μπατζούνια για να... Βάλε με την ησυχία σας. Σίγουρα δεν θα είναι οκ. Μόνο αυτό εδώ, επειδή δεν βλέπω την τιμή του, θα στο φέρω άλλη μέρα. Εντάξει. Κάτι έγινε και τόσο ξέρω. Συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, εδώ στην αρχική τιμή που γράφω, τα δύο τελευταία ψηφία είναι η τιμή, έτσι. Ναι. Δηλαδή, ό,τι γράφω εδώ, το 4 είναι η τιμή. Ναι, Από εδώ θα αφαιρέσουμε, δηλαδή εγώ θα σου κάνω, επειδή εντάξει είναι και ο Γιώργος, μία 15%, έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε δηλαδή εσύ θα το υπολογίσεις και εκείνη την τιμή, ασχέτως τι γράφω εγώ. Εντάξει. Εντάξει. Οκ. Εγώ τι γράφω. Συγκεντρωθείτε. Ναι, γιατί με μπερδεύει το κινητό, δεν το μπορώ εγώ. Δεν το μπορώ. Μιλάει και συνέχεια, εσείς, γι' αυτό. Όχι. Θα σου φέρω τη γυναίκα μου και τότε θα καταλάβεις. Κατάλαβα. Σπίτι μου το ασπίδες, έτσι. Δεν τρέπεστε, αμά. Εντάξει, οι γυναίκες το έχετε με την ομιλία περισσότερο. Γιατί η μαμά μου μιλάει. Ναι, βέβαια. Η μαμά μου κι αν μιλάει. Όμως τώρα αφήνει κι άλλο να μιλήσει. Ναι, αλλά έτσι πουλάει. Στο μαγαζί μου, το πύρι-πύρι. Ναι, είναι αυτό. Είπα. Εγώ γιατί φοράω κοσμήματα. Εγώ τι να φοράω. Τον αιματίτη, όλα τα αυτά. Κανονικά οι άντρες, και εγώ θα πρέπει να πάρω κάτι αντρικό, αλλά δεν είμαι κοσμοναυτός καθόλου. Εγώ έχω τα εφηβικά μου, αυτά που έχω πιτσιρικά, δεν μπορώ να βάλω. Α, έτσι. Δεν. Είναι αυτό μεγάλωσα. Όχι, αυτό ωραία. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αν είναι το παπαδό. Αν με τα σιγά μην το βάζω. Θα μου φέρει και μου βάζει ένα ταμπλό. Το βάζω πάνω. Παιδί μου, αυτό σε λαιμό θα μπουν. Ναι. Πώς θα τον δει όμως όταν μπει μέσα, πρέπει να είναι κρεμασμένο κάτω. Όχι. Ένα δίνει και έφαμε καμιό. Λίγο μου ξεκινάει. Οπότε δεν θα μου πω αυτά. Καλά.
νομίζω να έχει τώρα κίνηση. Εδώ εγώ έκανα 20 σήμερα. Εγώ, καλά. Ναι. Από Γαλατσίου ήρθα μπαμπά. Τι είδες τώρα. Απίστευτο. Αυτό που μας είπες, ναι. Εγώ έρχομαι από το κέντρο μου. Στο κέντρο. Ακούστε τον τζίπησε την πλητάρια μου. Πάνε και καλά του λέω που θα το πάει στο ίδιο το παριάλι. Αφού έτσι. Αν δεν έχει, δεν πάει. Οι τελευταίες έφτιαξα δύο. Όχι, δεν πάρει κανένα. Έτσι, για μας δεν τις είχα κάνει περισσότερο. Είναι καλή εκτύπωση. Είναι... Άμα να σου πω να δεν είναι καλή, άσχημα θα τον άλλη. Έσχος. Δεν είναι καλή, είναι κάποιος που κάνει η μάτια σου, όταν εκτυπώνονται, πολλές φορές έχουν προβλήματα. Εσύ δεν σου κάνει δώρο, δεν μου χρεώνει. Μου λέει πάρτα. Τώρα δεν σου είπα δεν είναι καλή εκτύπωση. Σου λέω τότε φορέ. Σου ποιο να αποκαλύψει. Τι μπορεί να κάνει. Αλλά έχω αγοράσει το άλλο. Κονσέρβουμε όλα μαζί με την έκδοση. Βγαίνει 2,80. Εντάξει. Θα σου αφήσω πάλι ένα χαρτάκι εδώ. Θέλω να τα γράψω εγώ εκεί. Όχι καλέ, σιγά. Να του βγάλω μια φωτογραφία. Κάτσε να το... Καλύτερα. Ναι, ήθελα να ξέρω στον παπά τι θα δίνω. Εγώ να το δώσω στο χαρτάκι στον μπαμπά σου. Εντάξει, εντάξει. Έγινε ο μπαμπάς. Γι' αυτό τα